Έχετε σκεφτεί ποτέ τι υπάρχει λίγα μέτρα κάτω από την επιφάνεια του εδάφους? Έχετε σκεφτεί για παράδειγμα ότι μπορεί να περπατάμε πάνω από μία υπόγεια πόλη? Κάτω από την επιφάνεια του εδάφους, κρυμμένα κάτω από στρώματα χώματος και πέτρας, βρίσκονται απομεινάρια αρχαίων πολιτισμών, ολόκληρες πόλεις, κάποιες από τις οποίες δημιουργήθηκαν στην αρχαιότητα και άλλες κατά τη νεότερη ιστορία. Οι περισσότερες από αυτές τις υπόγειες πόλεις χτίστηκαν με γνώμονα την ασφάλεια και πολλές από αυτές έχουν διατηρηθεί σε μεγάλο βαθμό, περιμένοντας να μοιραστούν τις ιστορίες του παρελθόντος μας. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε 8 από τις πιο μυστήριες υπόγειες πόλεις. Νούμερο 1. Derinkuyu. Η περιοχή της Καππαδοκίας στην Τουρκία με τα ηφαιστειογενή πετρώματα κρύβει από κάτω της πολλές διαφορετικές υπόγειες πόλεις. Καμία όμως δεν είναι τόσο μεγάλη και τόσο εντυπωσιακή όσο η Derinkuyu. Πρόκειται για ένα τεράστιο συγκρότημα που χρονολογείται γύρω στον 8ο αιώνα π.Χ. Πιθανότατα χτίστηκε ως καταφύγιο σε περιόδους πολέμου. Η πόλη χωρίζεται σε 18 επίπεδα. Κατά τη διάρκεια μιας επίθεσης, κάθε επίπεδο της πόλης μπορούσε να σφραγιστεί πίσω από τεράστιες πέτρινες πόρτες. Ήταν μια αυτόνομη μητρόπολη που περιέλαμβανε φρεάτια εξαερισμού, πηγάδια, κουζίνες, σχολικές αίθουσες, ελαιοτριβία, λουτρό, εινοποιείο και χώρο διαβίωσης για περίπου 20.000 άτομα. Οι ιστορικοί πιστεύουν ότι οι Χεταίοι ή οι Φρίγες ήταν από τους πρώτους κατασκευαστές της Derinkuyu. Ωστόσο, αργότερα η πόλη καταλήφθηκε και επεκτάθηκε και από άλλες ομάδες, συμπεριλαμβανομένων των χριστιανών της Βυζαντινής εποχής, που άφησαν πίσω τους διάφορες τοιχογραφίες και παρεκκλήσια. Παρά τη μακρά ιστορία της, η πόλη ανακαλύφθηκε ξανά τη δεκαετία του 1960, όταν ένας ντόπιος έπεσε πάνω σε μερικές σειραγγές της, ενώ ανακαίνιζε το σπίτι του. Η υπόγεια πόλη Derinkuyu βρίσκεται τουλάχιστον 85 μέτρα κάτω από το έδαφος. Είναι η μεγαλύτερη υπόγεια πόλη που έχει ανασκαφεί στον κόσμο και συνδέεται με περισσότερες από 200 μικρότερες, ξεχωριστές υπόγειες πόλεις που ανακαλύφθηκαν τις τελευταίες δεκαετίες. Νούμερο 2. Αλατορυχείο Βιελίτσκα. Το αλατορυχείο Βιελίτσκα στην Πολωνία είναι ένα τεράστιο υπόγειο συγκρότημα δωματίων, διαδρόμων και αγαλμάτων που βρίσκεται στα περίχωρα της Κρακοβίας και είναι επίσης γνωστό ως υπόγειος καθεδρικός ναός αλατιού. Η ιστορία του ξεκινά γύρω στα 1200, όταν οι ανθρακορίχοι κατέβηκαν για πρώτη φορά κάτω από την επιφάνεια της γης για να βρουν αλάτι. Το αλατορυχείο Βιελίτσκα είναι ένα μεγάλο σύστημα υπόγειων σπηλαίων με 9 επίπεδα που φτάνει σε βάθος τα 327 μέτρα. Περιλαμβάνει πάνω από 2.040 αίθουσες και στοές 300 χιλιόμετρων, οι οποίες είναι χαραγμένες σε συμπαγείς όγκους αλατιού. Περιλαμβάνει επίσης και υπόγειες λίμνες. Όταν δεν έσκαβαν για λευκό χρυσό, οι εργάτες χρησιμοποιούσαν τα κοιτάσματα κρυστάλλων αλατιού για να φτιάξουν μια εκπληκτική συλλογή από παρεκκλήσια, πολυελαίους, αγάλματα και ανάγλυφα, συμπεριλαμβανομένου ενός λεπτομερούς αντιγράφου του μυστικού δείπνου του Νταβίντσι. Το 1950, το αλατορυχείο Βιελίτσκα μετατράπηκε σε μουσείο. Το ορυχείο σταμάτησε να παράγει αλάτι το 2007 μετά από περίπου 700 χρόνια λειτουργίας. Ωστόσο, εξακολουθεί να είναι ένα δημοφιλές τουριστικό αξιοθέατο. Νούμερο 3. Ναούγ. Η πόλη Ναούγ βρίσκεται στη Βόρεια Γαλλία. Περιλαμβάνει τούνελ μήκους 2 μιλίων και περισσότερα από 300 τεχνητά δωμάτια, κρυμμένα περίπου 100 πόδια κάτω από ένα δασωμένο οροπέδιο. Η ζωή εκεί ξεκίνησε γύρω στον 3ο αιώνα μετά Χριστόν ως μέρος ενός ρωμαϊκού λατομείου. Αργότερα επεκτάθηκε σε ένα υπόγειο χωριό, αφού οι ντόπιοι άρχισαν να το χρησιμοποιούν ως κρυψώνα κατά τη διάρκεια των πολέμων των Μεσαίωνα. Στην ακμή της η υπόγεια πόλη Ναούγ είχε αρκετό χώρο για 3.000 κατοίκους και περιελάμβανε παρεκκλήσια, στάβλους, πηγάδια και ορδοποιεία. Τα σπήλαια Ναούγ σφραγίστηκαν αργότερα για δεκαετίες πριν ανοίξουν ξανά τον 19ο αιώνα ως τουριστικό αξιοθέατο. Αποτελούσαν σημαντικό σημείο περιήγησης κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου και οι σύγχρονοι επισκέπτες μπορούν ακόμη να δουν περισσότερα από 2.000 κομμάτια γκράφιτι που άφησαν πίσω τους στρατιώτες, πολλοί από τους οποίους πολέμησαν στη μάχη του Σόμ. Νούμερο 4. Λαλιμπέλα. Κατά τον 12ο αιώνα μετά Χριστόν, ένας ευσεβής βασιλιάς εξέδωσε διαταγή για την κατασκευή 11 εντυπωσιακών χριστιανικών εκκλησιών στο χωριό Λαλιμπέλα στην Αιθιοπία. Όλες οι εκκλησίες ήταν λαξευμένες από ηφαιστειογενή βράχο
κάτω από την επιφάνεια της γης. Η πιο εντυπωσιακή κατασκευή ήταν η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, η οποία είχε σχήμα σταυρού. Με την πάροδο του χρόνου, το κτίριο συνδέθηκε με το υπόλοιπο συγκρότημα μέσα από ένα δίκτυο υπόγειων διαδρόμων, κρυφών σπηλαίων και κατακομβών. Ο μύθος λέει ότι η κατασκευή της υπόγειας πόλης Λαλιμπέλα διήρκησε μόλις 24 χρόνια. Ωστόσο, πολλοί ιστορικοί πιστεύουν ότι η πόλη ολοκληρώθηκε σε διαφορετικές φάσεις κατά τη διάρκεια αρκετών αιώνων. Το χωριό έχει καταστεί ιερός τόπος για την Αιθιοπική Ορθόδοξη Εκκλησία και οι υπόγειοι χώροι λατρείας του προσελκύουν έως και 100.000 προσκυνητές κάθε χρόνο. Νούμερο 5. Πέτρα. Η Πέτρα έγινε ευρέως γνωστή μέσα από τη δημοφιλή ταινία Indiana Jones and the Last Crusade. Πρόκειται για μια αρχαία πόλη που βρίσκεται στα βουνά της Νότιας Ιορδανίας και κατοικήθηκε ήδη από την προϊστορία. Ωστόσο έφτασε στο αποκορύφωμά της περίπου πριν από 2.000 χρόνια, όταν οι αρχαίοι Ναβατέοι κατασκεύαζαν τάφους, αίθουσες δεξιώσεων και ναούς στις γύρω πλαγιές, δίνοντας έτσι μια εκθαμβωτική εικόνα στο τοπίο. Το Αλκαζνέιχ ή το θησαυροφυλάκιο είναι ένα από τα πιο εντυπωσιακά οικοδομήματα της υπόγειας πόλης. Στην ακμή της η Πέτρα μπορούσε να φιλοξενήσει έως και 20.000 ανθρώπους. Εγκαταλείφθηκε γύρω στον 7ο αιώνα μετά Χριστόν και δεν ήταν γνωστή στους Ευρωπαίους μέχρι το 1800. Οι ανασκαφές τοποθεσίας συνεχίζονται ακόμη και σήμερα και πιστεύετε ότι η συντριπτική πλειονότητα των ερειπίων μπορεί να κρύβεται ακόμη πιο βαθιά στη γη. Νούμερο 6. Υπόγεια πόλη του Πεκίνου. Κατά τις δεκαετίες του 1960 και του 1970, η κινεζική κυβέρνηση κατασκεύασε ένα μεγάλο καταφύγιο κάτω από την επιφάνεια του Πεκίνου, λόγω ανησυχιών για πυρηνικό πόλεμο. Το καταφύγιο σχεδιάστηκε για να προστατεύει περίπου 1 εκατομμύριο ανθρώπους για έως και 4 μήνες και αποτελείται από αδιάβροχα δωμάτια και σύραγγες σε μια περιοχή πολλών δεκάδων τετραγωνικών μιλίων. Η υπόγεια πόλη ήταν σχεδιασμένη με τέτοιο τρόπο ώστε να αντέχει σε πυρηνικές, βιοχημικές και συμβατικές επιθέσεις. Το υπόγειο καταφύγιο ήταν εξοπλισμένο με εγκαταστάσεις όπως εστιατόρια, κλινικές, σχολεία, θέατρα, εργοστάσια, παγοδρόμιο, αποθήκες σιτηρών και λαδιού και φάρμα καλλιέργειας μανιταριών. Παρόλο που η υπόγεια πόλη του Πεκίνου δεν χρησιμοποιήθηκε ποτέ σαν καταφύγιο, οι σύραγγες του εξακολουθούν να υπάρχουν σήμερα, κρυμμένες κάτω από τα σπίτια και τις επιχειρήσεις της πόλης. Νούμερο 7. Ορβιέτο. Η πόλη Ορβιέτο στην Ιταλία είναι γνωστή για τα λευκά κρασιά και τη γραφική αρχιτεκτονική της. Ωστόσο, οι περισσότερες μυστηριώδεις ατραξιών της βρίσκονται κάτω από το έδαφος. Οι αρχαίοι Ετρούσκοι σκάλισαν έναν υπόγειο λαβύρινθο στον ηφαιστειακό φράχο πάνω στον οποίο χτίστηκε η πόλη για να δημιουργήσουν πηγάδια και στέρνες. Ο λαβύρινθος μεγάλωσε σταδιακά, με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν πάνω από 1.200 σύραγγες, σπηλιές και στοές. Μερικοί από τους θαλάμους περιλαμβάνουν αρχαία ιερά της Ετρουσκικής περίοδου και μεσαιωνικά ελαιοτριβία, ενώ άλλοι χρησιμοποιήθηκαν για αποθήκευση κρασιού. Επίσης, η υπόγεια πόλη Ορβιέτο χρησιμοποιήθηκε συχνά ως κρυψώνα κατά τη διάρκεια διαμαχών. Μέχρι τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, μερικά τμήματα χρησιμοποιήθηκαν ως καταφύγια από τους ανθρώπους για να γλιτώσουν από βόμβες. Νούμερο 8. Burlington. Κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου, δημιουργήθηκε ένα υπόγειο συγκρότημα 100 πόδια κάτω από το χωριό Κόρσαμ στην Αγγλία. Σε περίπτωση πυρηνικού χτυπήματος, τα πιο σημαντικά μέλη της Βρετανικής κυβέρνησης θα μπορούσαν να μετακινηθούν σε αυτό το υπόγειο συγκρότημα 35 στρεμμάτων, που είναι επίσης γνωστό ως Burlington Bunker. Κατασκευάστηκε για πρώτη φορά τη δεκαετία του 1950 από μια σειρά υπαρχόντων σειραγγών και λατομείων πέτρας. Περιείχε χώρους γραφείων, καφετέριες, τηλεφωνικό κέντρο, ιατρικές εγκαταστάσεις και υπνοδωμάτια. Οι υποδομές είχαν στόχο να κρατήσουν ζωντανό τον Βρετανό Πρωθυπουργό και περίπου 4.000 άλλα βασικά κυβερνητικά στελέχη σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης, και μπορούσε να τους προστατέψει για τουλάχιστον 3 μήνες, όπου τα στελέχη θα βρίσκονταν σε πλήρη απομόνωση από τον έξω κόσμο. Υπήρχε ακόμη και ένα εσωτερικό στούντιο του BBC που ο Πρωθυπουργός μπορούσε να χρησιμοποιήσει για να μιλήσει στο κοινό. Η υπόγεια αυτή πόλη δεν χρησιμοποιήθηκε ποτέ ενεργά σαν καταφύγιο, αλλά η εγκατάσταση παρέμεινε εν μέρει λειτουργική μέχρι το 2004. Η εξερεύνηση των υπόγειων πόλεων του κόσμου είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Είναι σημαντικό να βλέπουμε την εμβληματικότητα και την επιμονή εκείνων που έχτισαν αυτές τις πολύπλοκες κατασκευές και τις συνθήκες που υπέμεναν οι άνθρωποι ζώντας σε αυτές. Από το πολυεπίπεδο Ντερίνκουγιού στην Τουρκία μέχρι τα γλυπτά από αλάτια στη Βιαλίτσκα, αυτές οι πόλεις μας δίνουν μια ματιά στην ιστορία και τον πολιτισμό του κόσμου μας.